Γεια σας. Θα σας καθοδηγήσω σε έναν απλό διαλογισμό για χαλάρωση. Θα χρειαστείτε ένα μπουκαλάκι αγνό αιθέριο έλαιο λεβάντας. Αρχικά, στάξτε 2-3 σταγόνες αιθέριο έλαιο λεβάντα σε έναν λίχνο διάχυσης και ανάψτε ένα ρεσό κάτω από τον λίχνο. Περιμένετε περίπου 5 λεπτά, ώσπου το άρωμα να διαχυθεί στον χώρο. Καθίστε ή ξαπλώστε κάπου αναπαυτικά και κλείστε τα μάτια. Πάρτε μερικές βαθιές εισπνοές. Χαλαρώστε. Ανοίξτε το μπουκαλάκι και μυρίστε το αιθέριο έλαιο λεβάντας. Πάρτε μερικές βαθιές εισπνοές. Μυρίστε το έλαιο ξανά. Νιώστε ότι το άρωμα του ελαίου διαπερνά όλο σας το σώμα. Η λεβάντα ηρεμεί όλους σας τους μύες. Τώρα φανταστείτε ότι βρίσκεστε σε ένα απέραντο χωράφι με λεβάντες. Μπροστά σας απλώνεται μια τεράστια μοβ έκταση, γεμάτη λουλούδια. Φυσάει ένα απαλό αεράκι και ο ήλιος λάμπει. Το άρωμα της λεβάντας διαχέεται ολόγυρά σας και διαποτίζει κάθε σας κύτταρο. Μυρίστε τον ολόφρεσκο, καθαρό αέρα που είναι αρωματισμένος με λεβάντα. Μείνετε σε αυτή την εικόνα όσο θέλετε. Όταν είστε έτοιμοι, ανοίξτε αργά τα μάτια.